πρωτότυπο πειραματικό σχολείο Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Ανακοίνωση. Δηλώσεις συμμετοχής μαθητών στη δοκιμασία τεστ εισαγωγή στο Γενικό Λύκειο του Πουπουσουπουθού. Σχολικό έτος 2013-2014. Οι γονείς και οι κηδεμόνες που ενδιαφέρονται για τη συμμετοχή των παιδιών τους στη δοκιμασία τεστ εισαγωγής του Ιουνίου του 2013 στο Γενικό Λύκειο του Πρωτότυπου Πειραματικού Σχολείου του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης καλούνται να υποβάλουν αίτηση συμμετοχής στην Επιτροπή Συγκέντρωσης Δικαιολογητικών του σχολείου μας στο διάστημα από 18 έως 29 Μαρτίου του 2013. Ειδικότερα καλούνται να φέρουν μαζί τους αστυνομική ταυτότητα ή διαβατήριο. Αστυνομική ταυτότητα ή διαβατήριο ή βεβαίωση ταυτοπροσωπείας του μαθητή από Δήμο ή ΚΕΠ. Μια φωτογραφία του μαθητή. Οι ενδιαφερόμενοι που υποβάλλουν αίτηση θα βεβαιώνουν με υπεύθυνη δήλωση ότι είναι κηδεμόνες των υποψηφίων μαθητών και ότι δεν έχουν υποβάλει αίτηση συμμετοχής σε άλλο πρότυπο πειραματικό λύκειο. Επίσης, οι γονείς και οι κηδεμόνες υποχρεούνται να καταθέσουν στην Επιτροπή Συγκέντρωσης Δικαιολογητικών του σχολείου το αργότερο 2 εργάσιμες ημέρες πριν την πραγματοποίηση της δοκιμασίας τεστ η ειδική βεβαίωση του διευθυντή του Λυκείου Προελεύσεως του μαθητή, στην οποία θα πιστοποιείται η εγγραφή του στο Λύκειο που ανήκει και να παραλάβουν το δελτίο συμμετοχής των μαθητών στη δοκιμασία τεστ. Η Επιτροπή Παραλαβής των Αιτήσεων θα λειτουργεί από 18 Τρίτου έως 29 Τρίτου τις εργάσιμες μέρες από 8.30 έως 1.30. Εκτός της πρωινής λειτουργίας, η Επιτροπή θα λειτουργήσει και απογευματινές ώρες την Τετάρτη 20 Τρίτου και την Τετάρτη 27 Τρίτου από 5 έως 8 η ώρα.